Καλημέρα Βιελάρμπη! Σήμερα θα πάμε να εκπροσωπήσουμε τον παπά του παππού μου που κάνουμε, πώς το λένε, μνημόσυνο. Και ναι, θα πάμε να τον εκπροσωπήσουμε. Δεν μπήκα εκκλησία επειδή έβλεπα 10 όνειρα. Με αυτός ήταν πως ήρθε στο δωμάτιο, το στο άλλο, εγώ στο άλλο. Και πήγα μόνο η μάνα μου εκκλησία με τον Πόρτι. Με τον Πόρτι. Και τώρα θα πάμε στο σπίτι για να πιούμε κόφι. Όχι ότι είπες εγκλωμένοι, αλλά κοινώς μπορεί να κάνει 30 πόρτους σε 30 δευτερόλεπτα. Μια μέρα μπορούσε να έπαθα ασφυξία. Επειδή πέφτω από κάτω από κρεβάτι. Και τρως κλάνει που κάτω. Επειδή το κολλή του δεν πέφτει ανάποδα. Λοιπόν, έξασα το μαλλί μου, όπως βλέπετε. Ρε, είπα του Ανδρέα, επειδή ο γείτονας μας έχει πάνω από η στέγη του φωλιά μπουλιού και φαίνεται. Αλλά κάτι που... Μια ημέρα που έκανα βίντεο χειράτο, αλλά αν είπα κάτι. Τούτος λαλί μου ρέχει φωλιά και λαλό του Ανδρέα, έτσι όπως είναι τα μαγιά μου, μπορεί να κάνει ένα πολύ ασυχιστή και να νομίσει ότι είναι φωλιά και να κάτσει μέσα. Οπότε, δεν τα έκανα πολλά ψηλά σήμερα. Αύριο στο σχολείο θα τα κάνω ως στον ουρανό! Τέλος πάντων. Δεν θα φορεί εντάξει τα μαγιά μου. Αστείωτο. Λοιπόν, και θα πάμε τώρα. Όλα φορεία τσις! Ρε, Ζαβόνιτος! Αλεξάνδρου Παναγγέλ. Το καφέ μου σκέτο και το μπάγκο μου κοντρό. Ήρθαν ο Σορπάς! Λοιπόν, παιδιά, πάμε! Ζεπίνα ρε. Πάμε! Λοιπόν, παιδιά, μόλις φτάσαμε και πάμε. Να μπούμε μέσα. Πού είναι, στο house? Τώρα μία δεξιά. Μα είναι αριστερά. Εντάξει, μπαίνουμε μέσα. Guys, μόλις μπήκα μέσα με τον Αμερικό. Σε εδώ λοιπόν. Ναι, δείτε τι να φάω. Κουρέκι! Με ζάχαρη. Βάλω ένα 10 στα 10. Full. Οντεντόγκλου! Επίσης 8. Δεν ξέρω. Δεν ξέρω στα σχόλια. Σας έδειξα τον καλύτερο. Ο Ιαννής μου! Ρε πολλά ωραία Μέση Ρονάλτο. No. Μέση! Θέλω να μου πεις σε ποια πόλη ζεις. Τώρα Ναι. είδε με σώνε. Θέλω να μου πεις 6 ομάδες της Ισπανίας. Παρεύκολες! Να πω εγώ! Ισπανία, Ρεάλ, Βιλαρεάλ. Μπαρσελόνα. Είπα και Βιλαρεάλ. Ναι. Μπαρσελόνα. Είπα. Αθλητικό Μαδρίτης. Ναι. Αθλητικό Πάο. Σωστός. Θέλω να μου πεις Βοηθό Τζόκερ. πώς εκτιμήσεις το πόδι σου. Ήμουν τσουλάκα. Να πω εγώ, έπιανα μα... Καθισμένος πας στην καναπέ και πήγαινα μαζί το τηλέφωνο και φάτε χαμού. Το δικό μου, έπιανε με ο σκυλός bodyguard. Μια υπέροχη συνέντευξη μαζί με τον Ανδρέα Βασιλείου και πάνω με μαζί, like. Subscribe. Κουδουνάκι, καμπανάκι και τα λέμε! Ασκιεύκο. Επόμενη συνέντευξη. Λοιπόν, guys, τώρα κάνουμε συνέντευξη στον Πάμπο που έπαιζε μαζί μου σε βίντεο. Λοιπόν, πώς σε λένε? Χαράδαμος Κωνσταντινής, a.k.a. Πάμπος. Λοιπόν, μικρά ομάδα στην Κύπρο. Με τη χειρότερη. Με μια όρθωση. Λοιπόν, 3, 2, 1.
Πες μου 10 ομάδες της Ελλάδας. 10. Ολυμπιακός, Παναθηναϊκός, ΑΕΚ, ΠΑΟΚ, Άρης, 9. Είπες 8. ναι, Βόλος, Ολυμπιακός Βόλου, Ηρακλής, Μπράβο, Όφη. 10 ακριβώς. 10 ακριβώς. Τέταρτη και πρώτη τελευταία ερώτηση. Ξανάκλασεις μες στο κρεβάτι. Το δικό σου. Όχι, το δικό σου. Το δικό σου νομίζω. Λάλης. Μου μητσείς. Και τελευταία, πέμπτη και τελευταία ερώτηση. Πόσα κιλά είσαι? 80. Όπως τον παπά μου. Εντάξει, στον επόμενο τον Γιάννη Κωνσταντινίδη. Like and subscribe. Yes! Λοιπόν, guys, τώρα κάνουμε συνέντευξη στον Γιάννη Κωνσταντινίδη. Λοιπόν, το επίθετο σου, επειδή το όνομα σου ξέρουμε εδώ. Μέσα, Πες μου το όνομα σου και ο επίθετος σου. Γιάννης Κωνσταντινίδης. Μπράβο. Όπως τον προηγούμενο, τον πρώτο που με έκαμε συνέντευξη. Με ποια όνομα είσαι στην Κύπρο, Με διαμόρφωσα κα. όπως είπε ο αρφός σου. Και το ρητό μου ευρύχου. Ξανάκλασες μες στο κρεβάτι. Μα να μου δώσεις ερωτήσεις καμία. Ερώτηση. Εσύ ξανάκαμες κακάσουμε στο κρεβάτι. Ναι. Ού, μητσής. Ρωτάμε. Μου πάει να κάνω. Λοιπόν, τέταρτη και πρώτη τελευταία ερώτηση. Μάλιστα. Πίνεις καφέ? Κάθε μέρα. Και τελευταία ερώτηση. Φοβάσαι να πηγαίνεις στον οδοντίατρο? Όχι, διότι αν δεν πάεις θα λύσεις την οδηγία σου. Like, subscribe, κουδουνάκι, καμπανάκι. Και πάμε στον επόμενο. Guys, πριν συνεχίσουμε, να δείξει κάτι ο Γιαννούης. Είμαστε έτοιμοι. Ναι. 3, 2, 1. Ποιος είναι τούτος? Εγώ! Μου μητσείς. Ποιος είναι τούτος? Λοιπόν, παιδιά, τώρα θα... Όχι, τι θα κάνουμε συνέντευξη. Την... Μυρία Κωνσταντινίδου. Εντάξει, είπαμε, το πρώτο έκαμε την ερώτηση, πάμε για τις 4 ακόμα. Δεύτερη ερώτηση. Ποιο είναι το αγαπημένο σου χρώμα? Το αγαπημένο μου χρώμα είναι το μοβ, το πράσινο και το άσπρο. Άρα, με ποια όνομα ήταν τρίτη και πρώτη τελευταία ερώτηση. Με ποια όνομα ήταν είσαι? Εξαρτάται σε ποια χώρα να αναφέρεσαι. Στην Κύπρο. Στην Κύπρο έχουμε την Ομόνια Λαός Πρωτάθλημα. Αν συμφωνείτε, κάνετε like και subscribe. Στην Ελλάδα είμαι με τον Ολυμπιακό. Τέταρτη ερώτηση. Στην Ισπανία είμαι με Δεν την μιλάς. Μπαρσελόνα. Τέταρτη ερώτηση Και και... στην Αγγλία με τη Λίβερπουλ. Πρώτη τελευταία ερώτηση, τέταρτη. Σε ποια όνομα ήταν είσαι στην Γερμανία? Δεν γνωρίζω τις γερμανικές ομάδες. Δεν μου μια. Θα απαντήσω την Bayern γιατί είναι η μόνη που ξέρω. Μπράβο. Τελευταία ερώτηση. Α, περίμενε, ξέρω και τη Leverkusen. Ποιος είναι ο άντρας σου? Ο άντρας μου ονομάζεται Χριστόδουλος Χριστοδούλου. Όμως όλοι το γνωρίζουν σαν Κρίς Χριστοδούλου. Εντάξει. Τέλος πάμε στον... Πιο δύσκολες ερωτήσεις Πάμε γιατί είναι καλά. στην ερώτηση. Πάμε στον επόμενο. Λοιπόν, guys, κάνουμε τώρα 5 ερωτήσεις συνέντευξη στον τάτη μου. Πρώτη ερώτηση. Πώς σε λένε? Άγγελ. Επίθετο. Δεύτερη ερώτηση. Και τελευταία. Πόσων χρονών είσαι? 44. What the hell? Λοιπόν, πότε γεννήθηκες? 19, 10, Τέταρτη ερώτηση και τελευταία. Εξαγάμεις το μαλλί σου όπως εμένα? Όχι, Πώς το έκαμες? πάντα μικρά. Έτσι. Ναι. Και η τελευταία ερώτηση. Ξανά είχες πάνω σου μουστάτσιο όπως τον πάτερ? Μια μέρα. Και μετά ξούρισες το. Ναι. Να πάει, πάμε στον επόμενο. Λοιπόν, guys, κάνουμε μόνο σε αγόρια. Ναι. Λοιπόν, ο παππούς μου θα κάνουμε 5 Αλλάξω ερωτήσεις. το τηλέφωνο τούτο με το δικό μου. Όχι, 5 ερωτήσεις. Πώς σε λένε? Να δω και λεφτά που πάνε.
Δυνατά. Ανδρέα. Πείτε το. Όχι. Ανδρέας Κωνσταντινίδης. Δεύτερη ερώτηση. Πότε γεννήθηκες? Πριν 74 χρόνια. Άρα το 1955. Ένα. Ναι. Τρίτη ερώτηση. Τα μαγιά σου πώς ήταν πριν γίνεις καράφλας? Σαν τα δικά σου. Τέταρτη ερώτηση. Μεγαλώσαμε πιο Αρέσκεις ο καφές? Yes. Τι πίνεις μέτριον, τι πίνεις? Σκέτσο ρε φίλε. Οκ. Τελευταία ερώτηση. Ξανάγαμε τα μαγιά σου όπως εμένα? Δεν έκανα εγώ έκανα χωρίστα. Α, εντάξει, πάμε στο επόμενο. Λοιπόν, guys, είπα όχι σε κορούτσια, αλλά να γάμω στην γιαγιά μου. Ναι, δέχομαι. Λοιπόν, 5 ερωτήσεις, συνενεύξη και μετά στην προστινή μου. Λοιπόν, πόσο, όχι, πώς σε λένε? Παναγιώτα, Πείτε το, Κωνσταντινίδη, πώς σε φωνάζω εγώ? Τούλα, Μπράβο. Δεύτερη ερώτηση. Τα μαλλιά σου πώς ήταν πριν τα βάψεις? Ασπρασιόν, Τρίτη ερώτηση. Ξαναβγάλες μουστάτσι? όχι, Τα μάτια σου τι χρώμα είναι? Καστανά, Οκ. Και τελευταία ερώτηση. ναι. Πόσες μέρες πηγαίνεις εκκλησία? Εγώ πηγαίνω κάθε Κυριακή στην εκκλησία, διότι όταν πηγαίνουμε στην εκκλησία ο Χριστός και η Παναγιά είναι πάντα στο πλευρό μας και βοηθούν τους ανθρώπους. Και γι' αυτό Είσαι η μόνη που μιλάς παραπάνω από όλους. Πάμε στην επόμενη. Λοιπόν, guys, ήρθαμε στη μάνα μου. Και θα πούμε 5 ερωτήσεις. Πρώτη, πώς σε λένε? Ξένια, Κωνσταντινίδη, Πώς σε φωνάζω? μάμα, Μπράβο. Δεύτερη ερώτηση. Ξαναφωνάσες όπως την πελή? πολλές φορές, κάθε μέρα. Τρίτη ερώτηση. Ξαναβγάλες φακίδες? Όχι. Τέταρτη ερώτηση. Είσαι ψηλή? 1,50 με τα χέρια στην ανάταση. Να σε ρίξω εγώ. Τελευταία ερώτηση. Φοάσαι τον οδοντιάτρο? Όχι καθόλου. Άμα βάλεις... Σιδεράκια. Όχι, όσο λάρω. Σφράγισμα. Ναι. Εσύ έβαλες πράγμα, ναι, ναι. Βάλω, άμα είναι καλεσμένα τα δόντια μου βάλω. Ο ενώ σου για να μην μπορείς... Εσύ είναι όχι, χρειάζεται. Εσένα, εγώ μένω για μένα. Πάμε στον επόμενο. Για τώρα μου κάνεις συνέντευξη. Κυρίες και κύριοι, είμαστε μαζί με τον Παναγιώτη Βασιλείου, a.k.a. Τότης. Λοιπόν, Τότη, θα σου κάνω ερωτήσεις. Λοιπόν, ένα λεπτό να το γυρίσουμε. Λοιπόν, Έναν από όλα τέλος πάντων, ναι. θέλω να μου λαλείς ό,τι λαλώ. Εντάξει, έτοιμος. Κόκκινο, Κόκκινο, μαύρο, μαύρο, κίτρινο, κίτρινο, πράσινο. πράσινο, Ποιο χρώμα είπα πρώτο? κόκκινο. Πρέπει να πεις ποιο χρώμα είπα πρώτο, αφού δεν λαλώ. Πάμε στον επόμενο. Παιδιά, αν είσαι να κάνουμε ερωτήσεις, αλλά τώρα πρέπει να ό,τι λαλώ να λαλείς. Τι εννοείς, εμάς δεν φτάνουμε, έλα κάτω σου πέντου λέει. Έλα. Κόκκινο, Κόκκινο, πράσινο, πάση, κίτρινο, κίτρινο, μπλε. λέει, Ποιο χρώμα είπα πρώτο? κόκκινο. Έχασες. Αυτό είναι κόκκινο που Είπα σε λαλείς ό,τι λαλώ. Το πιο χρώμα είναι είπες μου. Ναι, πρέπει να πεις ποιο χρώμα είπα πρώτο. Πάμε στον επόμενο. Πρέπει να λαλείς ό,τι λαλώ. Ναι, Κόκκινο, κόκκινο, πράσινο, πράσινο, μπλε, μπλε, κίτρινο. κίτρινο. Ποιο χρώμα είπα πρώτο? Ποιο χρώμα είπα πρώτο? Πάει να παίξω ένα παιχνίδι. Να λαλείς ό,τι λαλώ, να. Κόκκινο, Κόκκινο, πράσινο, πράσινο, πορτοκαλί, Έλα κουνέ ragazzi. κόκκινο, κόκκινο, μπλε. μπλε, Ποιο χρώμα είπα πρώτο? κόκκινο. Έχασες. Ποιο χρώμα είπα πρώτο πρέπει να πεις? Α, Παίζουμε ένα παιχνίδι, να. Ναι, Πρέπει να λες ό,τι λαλώ, να. Να λαλείς ό,τι λαλώ. τι, Να λαλείς ό,τι λαλώ. Λάλε ό,τι λαλώ, να. Κόκκινο, όχι, πράσινο, κίτρινο, κίτρινο, μπλε. μπλε, μπλε, μπλε.
σπίτι. Ποιο χρώμα είπα πρώτο. Τι, Ποιο χρώμα είπα πρώτο. βλέπεις. Έχασες. Πρέπει να πεις ποιο χρώμα είπα πρώτο. Παιδιά, λίγο κουφούς, αλλά τέλος πάντων. Πάμε στον επόμενο. Παίζουμε ένα παιχνίδι. Φυσικά. Πρέπει να λαλήσω τι λαλώ. Είσαι Πρέπει να δασκάλα. λαλήσω τι λαλώ. Είσαι δασκάλα να δούμε. Είσαι δασκάλα να δούμε. 1, 2, 3. Ένα, δύο, Κόκκινο. τρία. Κόκκινο. Κίτρινο. Κίτρινο. Μπλε. Ναι. Ποιο χρώμα είπα πρώτο. Ποιο χρώμα είπα πρώτο. Μπράβο! Παιδιά, τώρα θα πάμε. Άγγελα. Παιδιά, τώρα θα πάμε σπίτι. Βασικά στο αμάξι. Παιδιά, αν σας άρεσε το βίντεο, πάρτε ένα like, subscribe, leave in the comment. Κουδουνάκι. Κουδουνάκι Και και καμπαλάκι. μπράβο! Και τα λέμε!